Καλώς ήρθατε στο τρίτο μέρος εκπαιδευτικών βίντεο του Λάσλο Κότσο, ο Scrum Ambassador για όλη την ομάδα της Ευρώπης. Λέγομαι Χατζηγιάννης Παύλος, είμαι Gold Diamond στη DXN και έχω αναλάβει την απομαγνητοφώνηση αυτών των εκπαιδευτικών βίντεο που μπορούν να σας κάνουν πάρα πολύ γρήγορα ικανό δικτυωτή και έμπειρο. Φυσικά, μια προϋπόθεση είναι να μην τα δείτε μία φορά. Είναι όλος ο τρόπος που χρησιμοποιείται από πετυχημένους δικτυωτές, ειδικά από τον Λάσλο Κότσο, για να πετύχετε. Στο τρίτο λοιπόν μέρος, θα μιλήσουμε και για τη δική σας παρουσίαση. Έτσι λοιπόν τα λόγια που υπάρχουν στο βίντεο που είναι σε αγγλικά και αγγλικά είναι ως εξής. Καλώς ήρθατε στο τρίτο μέρος αυτής της σειράς βίντεο. Σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς να κάνεις τη δική σου παρουσίαση. Έτσι, για να μην παρεξηγηθώ, δεν θα σας πω ακριβώς πώς να κάνετε μια δική σας παρουσίαση, δηλαδή ένα PowerPoint. Απλά θα σας πω τι πρέπει να συζητήσετε όταν καθίσετε κάτω με τον καινούργιο συνεργάτη σας και παρουσιάζετε την επιχειρηματική ευκαιρία, όταν μιλάτε με έναν υποψήφιο δηλαδή. Στο δικτυακό marketing υπάρχουν μερικά πράγματα που έχουν παρουσιαστεί πολλές φορές. Ότι μιλάς για την εταιρεία, μιλάς για τα προϊόντα, μιλάς για το marketing plan. Σχεδόν οι περισσότεροι δουλεύουν με αυτόν τον τρόπο, με αυτό το σχήμα δουλειάς. Πρέπει να σας πω ότι σε σχέση με τον λεγόμενο νόμο των μεγάλων αριθμών, αυτό λειτουργεί. Σήμερα όμως θα σας πω κάτι άλλο, γιατί βάσει της εμπειρίας μου φαίνεται πως δουλεύουν και άλλα πράγματα. Πάντως, ας σκεφτούμε το παρακάτω σκηνικό. Είσαι εδώ στην DXN, έχεις πάθος, πιστεύεις πως έχεις το καλύτερο, την καλύτερη επιχειρηματική ευκαιρία, αλλά μπορείς να το δείξεις αυτό σε άλλους. Ίσως δεν είναι πάρα πολύ καλό όταν εσύ πιστεύεις πως έχεις το καλύτερο, αλλά δεν μπορείς να το δώσεις ή να το δώσεις να καταλάβει αυτός που είναι απέναντί σου. Σημαντικό είναι όχι μόνο αυτό που ξέρεις εσύ, αλλά να το δώσεις να καταλάβει και ο άλλος. Πολλοί άνθρωποι κάνουν λάθος στο τι πρέπει να πούν στην πρώτη συνάντηση. Όπως είπα και στην προηγούμενη παρουσίασή μου, στο προηγούμενο βίντεο, πρέπει να βοηθήσω τον άλλο να καταλάβει και να φανταστεί ότι μπορεί πραγματικά να το κάνει αυτό. Μόλις λοιπόν έχω το προϊόν μου έτοιμο και θυμάστε τι είπαμε τι είναι το προϊόν, πρέπει να το πω και σε άλλους. Το προϊόν μου λοιπόν είναι ότι και εσύ μπορείς να το κάνεις αυτό, δηλαδή ο υποψήφιος συνεργάτης μπορεί να το κάνει και αυτή είναι η βάση για την παρουσίαση. Προσωπικά δεν μου αρέσει να χρησιμοποιώ άλλα προωθητικά υλικά, βιβλιάρια κτλ. Θέλω ο συνομιλητής μου να είναι επικεντρωμένος μόνο σε μένα. Μου αρέσει να παίρνω μια λευκή κόλλα χαρτί και να γράφω ό,τι θέλω και να το λέω στον συνομιλητή μου αργότερα. Δύο πράγματα με ενδιαφέρουν μόνο. Πρώτον, το μήνυμα που θέλω να περάσω, ότι ο άλλος μπορεί να τα καταφέρει δηλαδή. Και το δεύτερο, ότι όλα αυτά που θέλω να πω να χωράνε σε μία κόλλα χαρτί. Ας δούμε λοιπόν τι πρέπει να περιλαμβάνει η πρώτη σας παρουσίαση. Πρέπει να ξέρεις σε τι είσαι αυθεντικός. Ένα συχνό σφάλμα που βλέπω στο δικτυακό marketing είναι πως κάποιος πηγαίνει σε ένα διήμερο σεμινάριο για παράδειγμα και την επόμενη μέρα πιστεύει πως είναι έτοιμος να γίνει επιχειρηματίας ή έχει γίνει γιατρός. Αλλά ας πούμε τη θετική πληροφορία, μην φοβάστε, υπάρχουν καλά νέα. Είναι ότι όλοι μας μπορούμε να είμαστε αυθεντικοί και αυτός ο τρόπος είναι η προσωπική μας ιστορία. Πρέπει να σας πω ότι η προσωπική ιστορία μπορεί να είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα για τους άλλους και με αυτόν τον τρόπο μπορείτε να είστε αυθεντικός επειδή είναι προσωπικό σας βίωμα. Συστήνω να ξεκινήσετε με το γιατί. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί έχετε ξεκινήσει αυτή την επιχείρηση. Όταν εγώ ξεκίνησα την DXN στην Ευρώπη, δεν υπήρχε τίποτα σε αυτή την επιχείρηση. Δεν είχαμε προϊόντα, δεν είχαμε προθετικό υλικό. Το μόνο πράγμα που μπορούσα να χρησιμοποιήσω ήταν η δική μου προσωπική ιστορία. Και εσείς έχετε μια προσωπική ιστορία και συχνά λέμε στο δικτυακό marketing ότι το δικτυακό marketing είναι η επιχείρηση στην οποία αφηγούμαστε ιστορίες. Είναι η δουλειά που αφήγησης ιστοριών. Έτσι λοιπόν, πες κάτι με τη δική σου ιστορία. Πες γιατί εσύ ξεκίνησες αυτή την επιχείρηση. Δεν χρειάζεται να το αλλάξεις. Δεν χρειάζεται να το κάνεις να φαίνεται ελκυστικό, αρκεί να πεις τη δική σου ιστορία. Είναι σημαντικό επίσης να πεις ποιος είσαι εσύ. Ακόμα και αν μιλάς σε κάποιον που το ξέρεις ήδη, βλέπει τώρα μια καινούργια πλευρά του εαυτού σου, την οποία δεν την ήξερε, του δείχνεις πως είσαι κάτι παραπάνω από αυτό που ήξερε. Δεν γνώριζε ότι είσαι σε αυτού του είδους την επιχείρηση,
Είναι λοιπόν σημαντικό το να μοιράζεσαι προσωπικές πληροφορίες και να τονίζεις το γιατί. Τι σε έκανε να μπει σε αυτή την επιχείρηση. Είναι σημαντικό επειδή αν μπούμε στη θέση του υποψήφιου συνεργάτη μας, μπορούμε να δούμε ότι βλέπει τον εαυτό του να ξεκινάει αυτή την επιχείρηση και να την κάνει δική του. Και ότι μπορεί να κάνει αυτό που κάνετε κι εσείς. Το δεύτερο πράγμα που πρέπει να συζητήσουμε είναι γιατί επιλέξετε εσείς το δικτυακό marketing γενικά ως επιχείρηση. Δεν θέλω να σας δώσω κάποιες έτοιμες προτάσεις. Πρέπει να είναι τα δικά σας λόγια, η δική σας πεποίθηση. Γι' αυτό πρέπει λοιπόν να πάρετε αυτή την λευκή κόλλα χαρτί που λέγαμε πριν. Να γράψετε τους λόγους γιατί είστε εδώ και αυτό εντάξει, φυσικά περιλαμβάνει δουλειά να το κάνετε. Ίσως αν το κάνετε πρώτη φορά να μην νιώθετε αυθεντικοί σε αυτό. Είναι επίσης σημαντικό ο υποψήφιος συνεργάτης σας να καταλαβαίνει πως μιλάει με έναν πραγματικό άνθρωπο, ότι δεν μιλάει με ένα ρομπότ. Άρα λοιπόν, καταγράψτε σε μια λευκή κόλλα χαρτί το γιατί εσείς ακολουθήσετε το δικτυακό marketing, να το πούμε έτσι στη δική μας γλώσσα, ως επιλογή ζωής, ως τρόπο για να αλλάξω τη ζωή μου, ως επιχείρηση, ως δουλειά, και γιατί επιλέξετε αυτή την εταιρεία και μοιραστείτε αυτές τις πληροφορίες με άλλους. Τώρα, είναι σημαντικό να μάθουμε από τα λάθη μας, ώστε να είμαστε πιο αποτελεσματικοί στην επικοινωνία μας με τους άλλους. Αυτό το καταγράφουμε καθώς κάνουμε την επιχείρηση, καθώς κάνουμε παρουσιάσεις, μαθαίνουμε να εκφραζόμαστε καλύτερα, το κάνουμε με πιο οργανωμένο τρόπο, καθώς αποκτούμε εμπειρία, διορθώνουμε τον εαυτό μας, διορθώνουμε αυτά που έχουμε γράψει στη λευκή κόλλα χαρτί, βάζουμε, βγάζουμε, και έτσι φτάνουμε μετά από κάποιο καιρό σε μια πολύ πολύ καλύτερη κατάσταση της παρουσίασής μας. Το επόμενο βήμα είναι γιατί επιλέξετε DXN. Αντί λοιπόν απλά να παρουσιάζετε μια εταιρεία, είναι σημαντικό να μιλάτε για τους δικούς σας λόγους. Δεν χρειάζεται να πείτε τα πάντα για την εταιρεία. Είναι σημαντικό να πείτε τι είναι για εσάς σημαντικότερο και έχετε επιλέξει αυτή την εταιρεία. Αυτή την εφαρμογή επιτυχίας, το δικτυακό marketing, να το πούμε εμείς. Θα πρέπει να πείτε για τα αισθήματά σας, τους λόγους σας, τις αποφάσεις σας. Έτσι, δεν θα σας αποσχολήσει ποτέ αν θα φαίνεστε αυθεντικός. Γιατί είστε αυθεντικός, γιατί εξηγείτε από τον εαυτό σας. Ίσως να έχετε παρακολουθήσει και σεμινάρια ή σε προσωπικές παρουσιάσεις. Αυτό που λένε συνήθως ότι αυτή η επιχειρηματική ευκαιρία είναι σημαντική για εσένα, για αυτό το λόγο ή για τον άλλο λόγο. Και τότε νιώθετε πίεση. Αν όμως πείτε εσείς γιατί είναι καλό για εσάς, και άλλοι θα καταλάβουν γιατί είναι καλό για αυτούς. Εμείς λοιπόν κάνουμε το αντίθετο από αυτό. Δεν βάζουμε λόγια στο στόμα τους. Δεν τους λέμε τι να κάνουν αυτοί ή πώς νιώθουν αυτοί. Μπορώ να σας πω γιατί είναι καλή αυτή η ευκαιρία για εμένα. Δεν υπάρχει λοιπόν μια κοινή βάση, ένα κοινό στοιχείο. Μετά, καθώς βλέπει λοιπόν αυτόν τον αυθεντικό τρόπο ο συνεργάτης σας, καταλαβαίνει πως αυτό είναι σημαντικό και για εκείνον. Και ο εκείνος μπορεί να το κάνει. Κάτι άλλο το οποίο είναι σημαντικό να περιλαμβάνουμε στην παρουσίασή μας και να φαινόμαστε αυθεντικοί είναι το δικό μας όραμα. Το δικό μου όραμα είναι απλό. Είναι το εξής. Οι περισσότεροι πίνουν καφέ, όλοι ξέρουν κάποιον που πίνει καφέ και έχω μια εκπληκτική προσφορά για αυτούς. Και όλοι μπορούν να το κάνουν επειδή όλοι έχουν κάποιον να μιλήσουν για το πόσο καλός είναι ο δικός μας καφές. Όλοι μπορούν να περιγράψουν την επίδραση που έχει ο καφές πάνω σε αυτούς και φυσικά όλοι γνωρίζουν πάρα πολλούς που πίνουν καφέ. Όταν ξεκίνησα την επιχείρηση γενικά στο διοικητικό marketing, παρατήρησα ότι πολλοί άνθρωποι αποτυχαίνουν όταν ο σπόνσορας τους λέει κάνε μια λίστα με ονόματα για να μιλήσεις και πολλοί άνθρωποι απλά σταματούν εκεί το ταξίδι τους στο δικτυακό marketing. Επειδή απογοητεύονται σε σχέση με το ποιον θα πρέπει να γράψουν αυτή τη λίστα. Όταν ξεκίνησα με τη δική μας εταιρεία, την DXN, είπα είναι καταπληκτικό, γιατί δεν χρειάζεται να φτιάξω μία λίστα. Δεν χρειάζεται να βάλω 100-200 ονόματα. Δεν χρειάζεται να ακολουθήσω αυτή την κλασική νόρμα που χρησιμοποιούν όλες οι εταιρείες δικτυακού marketing. Αν θες να αποφασίσεις ότι αυτή η επιχείρηση είναι καλή για σένα ή όχι, προσπάθησε να κάνεις μία λίστα και γράψε όλους όσους ξέρεις ότι πίνουν καφέ. Θα διαπιστώσεις πως δεν τελειώνει ποτέ αυτή η λίστα και το επιβεβαιώνω αυτό. Επειδή λοιπόν αυτή η τεράστια αγορά με την οποία έχουμε να κάνουμε είναι μεγάλη και υπάρχει μια μεγάλη ανάγκη που καλύπτουμε εμείς, άρα έχουμε βρει ένα τεράστιο κοινό για την αγορά μας. Φυσικά,
Κάποιος που πραγματικά θέλει να το κάνει, δεν θα αμφισβητεί αυτό το γεγονός. Έτσι λοιπόν, εγώ χτίζω τη δική μου παρουσίαση με αυτή τη μέθοδο, χρησιμοποιώ αυτό το όραμα, χρησιμοποιώ αυτές τις βασικές σκέψεις. Αν το ξαναδείτε το βίντεο, θα δείτε πως δεν υπάρχει κάτι περίπλοκο σε αυτά που έχουμε πει. Τώρα, αν κάνεις την παρουσίασή σου με πάρα πολύ επίσημο τρόπο, υπάρχει ένα ρίσκο. Έτσι λοιπόν, μπορεί να ξέρεις τα πάντα για την εταιρεία, το προϊόν, το πλάνο, παρουσιάζεις όλες τις πληροφορίες την πρώτη φορά, το νέο μέλος σκέφτεται ωραία όλα αυτά, αλλά δεν μπορεί να το κάνω. Φυσικά υπάρχει το αντίθετο, όπως είπαμε, να μιλήσει ο καθένας για τη δική του ιστορία. Αν λοιπόν κάποιος το δει αυτό, καταλαβαίνει πως μπορεί και να το κάνει. Κάτι άλλο, είναι σημαντικό να ξέρουμε πώς σκέφτεται ο υποψήφιος συνεργάτης μας. Πώς μπορούμε να το ξέρουμε εμείς? Μέσω εξάσκησης, μέσω εμπειρίας μπορούμε να το ξέρουμε αυτό. Ακόμα και μετά από χρόνια τώρα που κάνω την DXN, όταν κάνω μια παρουσίαση, μετά αφιερώνω λίγο χρόνο για να σκεφτώ και να στοχαστώ τι θα μπορούσα να κάνω καλύτερα. Αναλύω τις ενεργείες μου και βρίσκω σημεία βελτίωσης. Φυσικά σκέφτομαι ότι μπορώ να μάθω από την επιχείρηση και να μάθω πώς σκέφτεται η άλλη πλευρά. Η χειρότερη συζήτηση είναι λοιπόν όταν λες σε κάποιον κάτι και όλος απλά κουνάει το κεφάλι του. Δεν κάνει ερωτήσεις, δεν φέρνει αντιρρήσεις. Πρέπει να αισθάνεσαι, να νιώθεις εσύ όταν κάνεις παρουσίαση, ότι ο άλλος σκέφτεται. Ότι να αντιλαμβάνομαστε τη δική του πλευρά. Ότι την ώρα που μιλάς δεν πάνε στράφη τα λόγια σου. Για παράδειγμα, όταν εσύ εκφράζεις το γιατί σου και ο υποψήφιος συνεργάτης σου δεν λέει καμία απολύτως αντίρρηση, όταν λες πληροφορίες δεν έχει καμία απολύτως αντίρρηση, τότε ξέρεις πως κάτι σκέφτεται, αλλά δεν σου το εκφράζει. Τι μπορούμε να κάνουμε τότε? Τότε μπορεί να του πεις, ξέρω τι σκέφτεσαι. Σκέφτεσαι αν μπορείς να το κάνεις αυτό, σκέφτεσαι αν αυτό είναι κάποιο είδους απάτη. Είναι σημαντικό να καταλάβουμε λοιπόν, ο άλλος δεν μιλάει σε κάποιο ρομπότ, μιλάει σε κάποιον άνθρωπο που καταλαβαίνει, νιώθει, έχει σκέψεις και καταλαβαίνει τη δική του πλευρά. Αυτό λοιπόν πιστεύω πως είναι η πιο ωραία μέθοδος. Αυτό που ονομάζω προληπτικός χειρισμός αντιρρήσεων. Αν κάνεις πολλές συναντήσεις και συναντήσεις πολύ κόσμο, θα βρεις αντιρρήσεις. Και θα δεις ότι οι πολλές αντιρρήσεις είναι κοινές μεταξύ των ανθρώπων. Φυσικά, αν ο άλλος μοιράζεται μαζί σου αυτό που σκέφτεται, μπορούμε και εμείς να απαντήσουμε. Αυτό είναι καλό. Το χειρότερο, όπως είπαμε, είναι όταν ο άλλος δεν σου φέρνει αντιρρήσεις και αν δεν μπορείς να του απαντήσεις. Γι' αυτό λοιπόν, το σημείο αυτό είναι το αγαπημένο μου σε μια παρουσίαση. Ξέρω τι σκέφτεται ο άλλος και θα χειριστώ τις δικές του αντιρρήσεις με προληπτικό τρόπο. Φυσικά, δεν φοβόμαστε τις αντιρρήσεις. Ξέρουμε πως έχουμε την καλύτερη επιχείρηση. Έχουμε τις απαντήσεις. Έτσι λοιπόν τι κάνουμε? Του λες, ξέρω τι σκέφτεσαι. Σκέφτεσαι πως δεν είσαι εσύ ο τύπος του πολιτή. Κατά συνέπεια δεν πιστεύεις πως μπορείς να το κάνεις αυτό σαν δουλειά. Αλλά και εγώ έτσι σκεφτόμαι για τον εαυτό μου. Διαπίστωσα όμως ότι μπορείς να αγαπήσεις αυτό το καφέ. Και ότι ο πιο πολλής κόσμος αγοράζει τον καφέ χωρίς να τον ενδιαφέρει η επιχειρηματική ευκαιρία. Έτσι, εμείς δεν βρισκόμαστε σε κάποιο είδους πυραμίδα, σε κάποιο σχήμα πωλήσεων, αλλά είμαστε στην επιχείρηση της διάδοσης πληροφορίας. Το μυστικό είναι να είμαι εγώ ικανοποιημένος με κάτι που μου αρέσει και απλά το μοιράζομαι. Δεν χρειάζομαι να πείσω κάποιον. Απλά λέω τι πιστεύω. Επίσης, το άλλο καλό κομμάτι είναι ότι όταν προλαμβάνουμε τις αντιρρήσεις, για παράδειγμα, λέω πρώτα εγώ ότι ο καφές αυτός, ναι, έχει όντως υψηλότερη τιμή από αυτόν του εμπορίου. Και μετά το χειρίζουμε με τον τρόπο που έχω εξηγήσει στο προηγούμενο βίντεο. Αυτό βοηθάει να σκέφτεται ο συνομιλητής μου και να μου το πει, να έχει πάρει την απάντηση. Γιατί μετά που θα πάει σπίτι, όπως είπαμε, δεν μπορώ να κάνω τίποτα, δεν μπορώ να το χειριστώ. Οπότε θα πω, αντιλαμβάνομαι ότι πιστεύεις πως αυτός ο καφές έχει υψηλότερη τιμή από την αγορά. Και το καταλαβαίνω. Είμαι σίγουρος όμως ότι όταν το δοκιμάσεις, θα βρεις τα πλεονεκτήματα, θα καταλάβεις ότι έχει πολύ χαμηλότερη τιμή αυτός ο καφές από την αγορά. Τώρα, που ξέρω λοιπόν τι μου δίνει αυτό το προϊόν, θα το πλήρωνα περισσότερο. Επειδή ξέρω πως δεν υπάρχει σύγκριση με το πλεονέκτημα που σου δίνει σε σχέση με την αγορά. Άρα λοιπόν, είδαμε αυτό το παράδειγμα με την τιμή του καφέ.
Άρα λοιπόν, τι κάνουμε εμείς? Μπορούμε, αφού σκεφτόμαστε τον εαυτό μας μετά την παρουσίαση, να κάνουμε μια συλλογή με αντιρρήσεις που κάνουν οι ανθρώπους, να τις κάνουμε μέρος της παρουσίασης. Και από τις γενικά τις αντιρρήσεις, να θυμάστε τις δύο κυριότερες αντιρρήσεις που συγκρατούν κάποιον από το να ξεκινήσει την επιχείρηση. Είναι, από τη μία δεν πιστεύει πως μπορεί να κάνει πωλήσεις ή δεν έχει χρήματα να επενδύσει, όπως μας λέει. Έτσι λοιπόν αυτά δεν σας τα λένε πολλές φορές, είναι στο κεφάλι τους. Οπότε όταν κάνουμε παρουσίαση, είναι καλό να χειριστούμε τις αντιρρήσεις τους με προληπτικό τρόπο και θα νιώθουμε χαρούμενοι καθώς το κάνουμε αυτό. Πάμε παρακάτω. Κάτι άλλο, είπαμε και πριν ότι είμαστε στο δίκτυο αφήγησης ιστοριών. Είναι πάρα πολύ αποτελεσματική μέθοδος. Γι' αυτό συγκεντρώνουμε τις ιστορίες μας, τις ιστορίες στο δίκτυό μας, ιστορίες επιτυχίας, φυσικά ιστορίες υγείας και τις μοιραζόμαστε με αυτούς. Σήμερα, καθώς η εταιρεία έχει κάνει 10 εκατομμύρια μέλη, αν κάνουμε μια μικρή έρευνα, είναι αδύνατο να μην βρούμε πάμπολες ιστορίες επιτυχίας για την DXN. Για παράδειγμα, εμένα η αγαπημένη μου ιστορία είναι ο πιο επιτυχημένος συνεργάτης στο δίκτυό μου, ο οποίος είναι οδηγός λεωφορείου. Ούτε έχει κάποια ιδιαίτερη μόρφωση, ούτε ιδιαίτερες ικανότητες λέκτορα ή στις πωλήσεις. Και δεν αναφέρομαι στο επίπεδο επιτυχίας μόνο στην DXN, αναφέρομαι στον μεγαλύτερο τζίρο που έχει. Αυτός είναι ο οδηγός λεωφορείου και η γυναίκα του ήταν νοσοκόμα. Αν αυτοί πετύχαν, εσύ γιατί να μην πιστέψεις ότι μπορείς να πετύχεις? Δεν υπάρχει λόγος. Κάντε λοιπόν μια έρευνα, αλλά μην ξεχνάτε, η πιο πολύτιμη ιστορία είναι η δική σας. Βέβαια στην αρχή δεν έχετε να πείτε τη δική σας ιστορία επιτυχίας, αλλά έχετε να πείτε άλλον ιστορία επιτυχίας. Και είναι σημαντικό ό,τι πληροφορία μοιραζόμαστε να είναι αλήθεια, γιατί είμαστε στην επιχείρηση της αλήθειας, στην DXN. Δεν ξέρουμε τι γίνεται σε άλλες εταιρείες, αλλά εδώ, στην DXN και στη δική μας ομάδα είναι αυτό. Οπότε πρέπει να μοιραζόμαστε πραγματικές, αυθεντικές πληροφορίες. Πέρα από την προσωπική εργασία που έχουμε αναφέρει, δηλαδή να φτιάξουμε την παρουσίασή μας σε μία λευκή κόλλα χαρτί, πρέπει να γράψουμε και τη σκέψη της παρουσίασής μας. Ίσως να χρειαστούμε βοηθητικά μέσα την ώρα της παρουσίασης. Ίσως να χρειαστούμε υπενθυμιστικές κάρτες, τις οποίες μπορούμε να, ή σε χαρτονάκι μπορεί να είναι, ή δεν ξέρω, σε ένα τετράδιο, σε ένα τάμπλετ, και καθώς κάνουμε την παρουσίαση, λέμε, ξέρεις, υπάρχει και κάτι το οποίο δεν το είχα δει ή δεν το θυμόμουν, το είδα εδώ πέρα. Σε αυτές τις κάρτες δεν γράφουμε τα πάντα, γράφουμε λίγο τον σκελετό των σκέψεων, όπως αναφέρομαι. Έτσι, ένα μικρό σχέδιο. Κάποιες λεξούλες ή προτασούλες που μας βοηθούν να θυμηθούμε την ιστορία. Δεν είναι ντροπή να το χρησιμοποιήσουμε, ίσως δείξουμε με αυτόν τον τρόπο ότι είμαστε κι εμείς φυσιολογικοί άνθρωποι. Κάτι άλλο πολύ σημαντικό. Όταν ετοιμάζουμε την παρουσίασή μας, είναι σημαντικό να εξετάζουμε τα δυνατά μας σημεία. Εγώ, για παράδειγμα, είχα μερικά σημεία τα οποία δεν τα θεωρούσα πολύ δυνατά. Εμένα, για παράδειγμα, δεν μου αρέσει να ξέρω την παραμικρή λεπτομέρεια του προϊόντος. Δεν το έχω ψάξει τόσο πολύ, γι' αυτό το λόγο δεν συζητάω συχνά για το γανόδερμα, δεν νιώθω άνετα να περιγράφω τα συστατικά του. Δεν θα με δείτε ποτέ να μιλάω, να κάνω μια παρουσίαση προϊόντων. Ή δεν με ενδιαφέρει ιδιαίτερα το marketing plan και οι τεχνικές του λεπτομέρειες. Δεν μου αρέσει να γράφω κύκλους, αριθμούς. Αλλά ίσως αν εσείς είστε καλοί σε αυτό το σημείο, να είναι πλεονέκτημα για εσάς. Γι' αυτό λοιπόν αναγνωρίστε τα δικά σας δυνατά σημεία και επικεντρωθείτε σε αυτά. Αν αναφερθούμε πάλι σε μένα, ένα δυνατό σημείο είναι ότι εγώ σαν άνθρωπος έχω εμπάθεια. Και έτσι οι συνεργάτες μου νιώθουν ότι τους καταλαβαίνω. Αυτό είναι ένα τεράστιο πλεονέκτημα. Έτσι με εμπιστεύονται και αντιλαμβάνονται πως μπορούν να συνεργαστούν μαζί μου. Όταν λοιπόν ετοιμάζω την παρουσίασή μου, επικεντρώνομαι στα δικά μου δυνατά σημεία και παρουσιάζω με τέτοιο τρόπο, ώστε καταλαβαίνει και όλος ο άλλος πως εγώ νιώθω, καταλαβαίνω τη θέση του. Επειδή οι άνθρωποι ακολουθούν ανθρώπους και όχι απλά την εταιρεία. Μπήκα σε αυτή την επιχείρηση επειδή η σπόνσοράς μου έχει ένα δυνατό σημείο, το οποίο δεν το έχω εγώ, η Jane Yao. Ξέρει τα πάντα για το γανόδερμα. Αλλά όπως είπαμε, πρέπει να κοιτάξουμε τα δικά μας δυνατά σημεία της παρουσίασης. Για παράδειγμα, αν η σπόνσοράς μου είχε πει ότι ξέρεις για να πετύχεις εδώ πρέπει να μάθεις τα πάντα για το γανόδερμα, απλά δεν θα είχε μπει. Ευτυχώς δεν έγιναν έτσι τα πράγματα. Μπορώ να κάνω αυτό που μου αρέσει με τον τρόπο που μου αρέσει.
Τα καλά είναι πως και εσείς είστε στην ίδια κατάσταση. Κάντε το όπως σας αρέσει. Όμως, να ελέγχετε τον εαυτό σας, να τον παρατηρείτε στις παρουσιάσεις και να βελτιώνεστε συνεχώς. Συστήνω ισχυρά να μην προσπαθείτε να πείτε σε κανέναν γιατί μπορεί να είναι πολύ καλός πολιτής. Και μπορεί κάποιος, για παράδειγμα, έχω δει, όπως σας έχω πει και στο προηγούμενο βίντεο, πολλούς πολύ καλούς πολιτές είναι μπουλντόζες, παρασύρουν τα πάντα στο πέρασμά τους. Αλλά μετά από λίγο καιρό κάτι δεν πάει καλά. Εδώ λοιπόν ο στόχος μας δεν είναι να πείσουμε τους άλλους να πάρουν ένα πακέτο. Είναι να αγοράσουν την επιχειρηματική ευκαιρία για τον εαυτό τους μέσα τους. Κάποιοι πίεσαν γρήγορα πολύ κόσμο να μπει, αλλά διαπιστώθηκε ότι εκείνη η ομάδα η οποία χτίστηκε σε λίγο χρόνο δεν δούλευε μόνη της. Ο σπόνσορας τους πούλησε την επιχειρηματική ευκαιρία, εκείνοι όμως μέσα τους δεν την είχαν αγοράσει. Έτσι λοιπόν να θυμόμαστε ότι δεν προσπαθούμε να πείσουμε κανέναν. Πρέπει κάποιος μέσα του να το αποδεχτεί. Φυσικά θα το καταλάβουμε αυτό με τα έργα του. Κάτι άλλο που πρέπει να θυμόμαστε είναι ότι με την εμπειρία μαθαίνουμε να αφήνουμε πίσω αυτό το οποίο δεν μπορούμε να επηρεάσουμε. Στα ταξίδια με την εταιρεία έχω συζητήσει με πολλούς συνεργάτες και συχνά ακούω παράπονα για την παρούσα κατάσταση σε κάποια χώρα. Για το νόμισμα, την πολιτική κτλ. Αυτά είναι πράγματα τα οποία εμείς δεν μπορούμε να επηρεάσουμε. Πώς πάει το τοπικό νόμισμα, οι τοπικοί κανονισμοί, οι δασμοί κτλ. Μπορούμε όμως να επηρεάσουμε άλλους να κάνουν επιχείρηση. Υπάρχει μόνο ένα πράγμα το οποίο μπορούμε να επηρεάσουμε. Επαναλαμβάνω, υπάρχει μόνο ένα πράγμα το οποίο μπορούμε να επηρεάσουμε και αυτό είναι σε πόσους ανθρώπους μπορούμε να δείξουμε αυτή την επιχείρηση. Αυτό είναι και το σημείο που πρέπει να επικεντρωθείτε για να πετύχετε. Κάποιος, για παράδειγμα, έρχεται και μου λέει: αυτή η επιχείρηση δεν δούλεψε για μένα, βοήθησέ με. Λέω: συγγνώμη, δεν μπορώ να σε βοηθήσω με τον τρόπο που θες εσύ. Επειδή αυτό που μου λες είναι μια πολύ γενική ερώτηση, είναι μια γενικότητα. Θέλω να σε βοηθήσω και για να το κάνω αυτό πρέπει να κάνεις ένα πράγμα. Έλα την επόμενη εβδομάδα σε μένα και πες μου τι έκανες την προηγούμενη εβδομάδα και έτσι μπορώ να σε κατευθύνω. Οι περισσότεροι δεν έρχονται πίσω μετά από μια εβδομάδα. Και τότε καταλαβαίνω ποια είναι η απάντηση στην ερώτησή τους. Η απάντηση είναι ότι η επιχείρηση δεν δουλεύει για αυτούς επειδή αυτοί δεν δουλεύουν. Αν δεις την ευκαιρία, αν δεν βλέπεις την ευκαιρία σε κανέναν, προφανώς δεν προχωράει. Αν δεν είσαι πρόθυμος να μάθεις από τα λάθη σου, καθώς παρουσιάζεις, δεν θα προχωρήσεις. Γιατί δεν προοδεύεις και μετά σταματάς να δουλεύεις. Αν θες να προχωρήσεις αυτή την επιχείρηση, πρέπει να επικεντρωθείς σε ένα πράγμα μόνο. Σε πόσους ανθρώπους δείχνεις κάθε μέρα την επιχειρηματική σου ευκαιρία. Τώρα, μέσα στα χρόνια, μελετώντας το δικτυακό marketing, έχω διαπιστώσει πως υπάρχει ένα σημείο το οποίο κάνει κάποιον να τα παρατήσει. Μπορεί να του προκαλέσει πίκρα, αν δεν το ξεκαθαρίσει. Είναι μια σημαντική ερώτηση και επίσης είναι μια ερώτηση που συχνά κάνουν καινούργοι και άπειροι σε μια παρουσίαση. Αν δεν ξέρεις να χειριστείς αυτή την ερώτηση, θα τα βρεις κούρα, όπως λέμε. Είτε είσαι νέος στην επιχείρηση, είτε είσαι έμπειρος. Η ερώτηση λοιπόν είναι: πόσα κερδίζεις εσύ με αυτή την επιχείρηση? Αν κάναμε μια λίστα με συχνές ερωτήσεις, σίγουρα θα ήταν η πιο συχνή ερώτηση που ακούμε στις παρουσιάσεις. Για παράδειγμα, ας πούμε ότι είσαι στην επιχείρηση εδώ για 2 μήνες, είσαι ενθουσιασμένος, παθιασμένος, όμως συναντάς αυτή την ερώτηση ξανά και ξανά, σε ρωτάνε πόσα βγάζεις εσύ και κατά συνέπεια νιώθεις άσχημα. Φυσικά έχουμε πει πως δεν θέλουμε να νιώθουμε άσχημα καθώς κάνουμε τη δική μας δουλειά. Είναι ακόμη χειρότερο αν έχουν πέρασει 1 ή 2 χρόνια και δεν είσαι αρκετά ενεργός ώστε να έχεις το εισόδημα που θέλεις. Οπότε αυτό δυσκολεύει την κατάσταση. Κατά συνέπεια, πρέπει να μάθεις να απαντάς σε αυτή την ερώτηση. Υπάρχει βέβαια και μια ολόκληρη βιομηχανία δικτυωτών ή πρώην δικτυωτών που πουλάνε βιβλία, σεμινάρια, βίντεο, σειρές μαθημάτων κτλ. Για να μάθουν να σου απαντήσουν σε μια ερώτηση όπως αυτή. Εγώ έχω διαβάσει τέτοιου είδους βιβλία
Και πρέπει να σας πω ότι δεν μου άρεσαν οι απαντήσεις που λένε. Γιατί? Δεν είναι αληθινές απαντήσεις. Δεν είναι αυθεντικές. Όπως είπαμε, θέλουμε να λέμε κάτι αυθεντικό, πραγματικό. Έτσι λοιπόν, ας δούμε πώς μπορούμε να χειριστούμε αυτή την ερώτηση. Πρώτο πράγμα, να μην νιώθουμε άβολα, να μην έχουμε αρνητικά αισθήματα. Είναι μια φυσιολογική ερώτηση και μια απορία που έχουν πάρα πολλοί. Ίσως κάποιος την κάνει γιατί δεν ξέρει πώς λειτουργεί το δικτυακό marketing. Ή την κάνουν δικτυωτές από άλλη εταιρεία για να σε φέρουν σε δύσκολη θέση. Έτσι. Άρα δηλαδή, λες και εξαρτάται μόνο από αυτό αν θα ακολουθήσουν ή όχι. Απαντάμε ως εξής. Ξέρεις, εδώ είναι μια πραγματική επιχείρηση βασισμένη στο πολυεπίπεδο marketing, στο δικτυακό marketing. Δεν είναι πυραμίδα. Έτσι, το εισόδημα το οποίο χτίζουμε τώρα δεν έχει σχέση με το εισόδημα που έχουμε αυτή τη στιγμή. Το εισόδημα το οποίο κάποιος μπορεί να κερδίσει δεν έχει σχέση με το τωρινό εισόδημα. Οπότε μην με ρωτάς αν κάποιος μπορεί να κάνει χρήματα σε αυτή την επιχείρηση. Η απάντηση προφανώς είναι ναι. Έχω μια τεράστια εταιρεία με 10 εκατομμύρια μέλη, τώρα στα τέλη του 2020, να το αναφέρω λίγο χρονικά. Και το εισόδημα κάποιου εξαρτάται από το τζίρο της ομάδας του τον προηγούμενο μήνα. Αν λοιπόν δεις πόσο μεγάλη αγορά έχουμε μπροστά μας και αποκτήσει κάποιο όραμα σε σχέση με αυτό, δεν υπάρχει όρια στο εισόδημα που μπορείς να βγάλεις. Έχει να κάνει μόνο με το πόσο αποτελεσματικός είσαι στη δουλειά σας. Γι' αυτό λοιπόν νιώστε άνετα και απαντήστε στην ερώτηση αυτή με αυτόν τον τρόπο. Σημαντικό σημείο. Μάθετε να μιλάτε πάντα στο τρίτο πρόσωπο. Παράδειγμα, κατά τη διάρκεια της παρουσίασης, κάποιος μιλάει για ένα πρόβλημα υγείας. Συμβαίνει συχνά, γιατί μιλάμε για προϊόντα υγείας. Ίσως κάποιος, για παράδειγμα, ας πούμε, έχει δερματικό πρόβλημα. Και ίσως το πρόβλημα λύνεται εύκολα με το σαπούνι. Τώρα, μην βιάζετε να πείτε ότι ξέρεις, ναι, υπάρχει κάτι, εσύ να το εφαρμόσεις το σαπούνι, θα το κάνουμε στο δεύτερο πρόσωπο. Αυτό είναι πώληση. Οι άνθρωποι συχαίνονται την πώληση. Αλλά οι άνθρωποι αρέσκονται στο να αγοράζουν. Πουλάμε το ότι καταλαβαίνουμε το πρόβλημά του και εξηγούμε πως το έχουμε ξαναδεί στο παρελθόν. Είχα κάποιο φίλο γνωστό, συνεργάτη, που είχε ακριβώς παράδειγμα το ίδιο δερματικό πρόβλημα. Χρησιμοποίησε εκείνος το σαπούνι και έφυγε το πρόβλημα του. Αν, ας πούμε, μιλάμε για αυτό το προϊόν με αυτόν τον τρόπο, να μιλάμε στο τρίτο πρόσωπο. Φυσικά, όταν μας εξηγεί το πρόβλημά του, μιλάμε στο δεύτερο πρόσωπο, αλλά όταν προτείνουμε μία λύση, μιλάμε στο τρίτο πρόσωπο, να εξασκηθούμε. Είναι εύκολο αυτό αν αναφερόμαστε στις ιστορίες υγείας, βέβαια. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Αλλά ας μην κάνουμε το λάθος να μιλάμε στο δεύτερο πρόσωπο και γενικότερα να αποφεύγουμε αυτά που ασκούν πίεση στους άλλους. Μεγάλο πρόβλημα στο δικτυακό marketing είναι φυσικά ότι μιλάμε πολύ. Έχουμε ενθουσιασμό, το πιστεύουμε πάρα πολύ και όταν βλέπουμε πως κάποιος ενδιαφέρεται, μιλάμε ακόμα πιο γρήγορα. Χωρίς να το καταλάβουμε λοιπόν, μιλάμε χωρίς να πάρουμε ανάσα και αυτό φοβίζει τους άλλους. Οπότε πρέπει να μάθουμε να σταματάμε. Δεν θα τα μάθει όλα κάποιος την πρώτη φορά. Το πιο σημαντικό είναι πώς νιώθει ο άλλος σε αυτή την περίπτωση. Να φανταστεί τον εαυτό του στην παρουσίαση. Όπως είπα και στο προηγούμενο βίντεο, είναι σημαντικό ο συνεργάτης μας να πηγαίνει σπίτι και να μπορεί να υπερασπιστεί τη νέα του επιλογή. Κάτι που θα πρέπει να συμπεριλάβετε στην παρουσίασή σας είναι και αυτό, μες στην κόλλα χαρτί. Το πιο σημαντικό, πρέπει να ξέρουμε πώς νιώθουν οι άλλοι. Μπορούμε να παραθέσουμε πληροφορίες, αλλά μετά από μερικές μέρες, οι άνθρωποι θα θυμούνται μόνο πώς αισθάνθηκαν. Για τον καφέ, ίσως τη τιμή του καφέ. Αυτά. Όχι πάρα πολλά πράγματα. Θα θυμούνται αν μίλησε με κάποιο επιθετικό πολιτή, παύλα ρομπότ, ή με άνθρωπο ο οποίος καταλάβαινε τα αισθήματά τους. Νομίζω δεν υπάρχει απορία με ποιον θα επέλεγα να κάνουν την επόμενη συζήτηση. Είναι σημαντικό να δημιουργούμε καλά αισθήματα στους άλλους. Έτσι λοιπόν δείχνουμε πως δεν έχουμε σαν στόχο να κερδίσουμε τον άλλον, αλλά να είμαστε με το δικό του μέρος και μιλάμε με αυτόν τον τρόπο. Τελικά, έχουμε μια πάρα πολύ απλή επιχείρηση. Για να πετύχουμε και να πάμε στην κορυφή, πρέπει να βρούμε μόνο 20 ανθρώπους, οι οποίοι πιστεύουν τα ίδια πράγματα με εμάς. Θα συμφωνήσετε πως δεν είναι ένας μεγάλος αριθμός. Να θυμόμαστε, δεν μας ενδιαφέρει ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι, αρκεί να τους βρούμε.
Θα πρέπει να συνεχίζουμε να μιλάμε σε άλλους, έτσι ώστε είναι πολύ σημαντικό το πώς νιώθουμε εμείς καθώς κάνουμε τις παρουσιάσεις μας, καθώς κάνουμε την παρουσίαση. Είναι σημαντικό να κάνουμε μια παρουσίαση που εμείς νιώθουμε καλά με αυτήν. Και με αυτόν τον τρόπο θα συνεχίσουμε να την κάνουμε και θα βρούμε οπωσδήποτε τα 20 άτομα. Για να γίνουμε Crown Ambassador φυσικά. Είναι αυτός ο στόχος αυτών των παρουσιάσεων. Έτσι λοιπόν, ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το τρίτο μέρος. Τα λέμε στο επόμενο μέρος της εκπαίδευσης. Εύχομαι να πάρετε μια λευκή κόρα χαρτί και να γράψετε τώρα την παρουσίασή σας. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο, το νούμερο 4.